Τι πιστεύεις, ο τίτλος του World Class Greece θα μείνει στην Αθήνα για 4η συνεχόμενη χρονιά ή θα φύγει εκτός? Έχεις και προγνωστικά? Γράψτε μου στα σχόλια. Baracademy News, τι κάνετε, πως είστε? Καλά μου παιδιά! 2026 και για άλλη μια χρονιά έχει ξεκινήσει η αναζήτηση του World Class Greece Bartender of the Year από την Diageo. Αν ακολουθείς στο Instagram το World Class Greece θα έχεις δει σίγουρα το podcast το οποίο έχουν ανεβάσει με καλεσμένους Νόρα και Τέλη που δένουν άριστα με τη συνέντευξη που τους παίρνουν οι ambassadors. Ή μπορεί να έχεις παρακολουθήσει κάποιο community day ανά την Ελλάδα με οικοδέσποινες στη Μαργαρίτα Σκιάφου και τη Θωμάη Μωυσίδου. Πολύ σημαντικό να θυμάσαι ότι οι συμμετοχές κλείνουν 7 Απριλίου. Από εκεί και πέρα, όσοι δηλώσουν συμμετοχή συμμετέχουν στους ημιτελικούς που θα γίνουν 28 με 30 Απριλίου σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Εκεί οι συμμετέχοντες πρέπει να παρουσιάσουν τα 3 challenges που ανακοινώνουν και στο podcast που λέγαμε νωρίτερα. Και στην επόμενη φάση έρχεται ο ελληνικός τελικός 19 Μαΐου, όπου οι 10 bartenders με την υψηλότερη βαθμολογία από τους ημιτελικούς θα διαγωνιστούν και για πρώτη φορά, όσο δεν με απατάει η μνήμη μου, δεν θα έχουμε νικητή σε αυτό το στάδιο, αλλά 3 top finalist βαθμολογικά, οι οποίοι θα δώσουν ραντεβού τον Ιούνιο στο Skidam της Ολλανδίας, όπου εκεί θα μάθουμε ποιος θα πάρει τον τίτλο του World Class Greece Bartender of the Year για το 2026. Εδώ νομίζω είναι obvious ότι το να πάνε 3 finalist σε έναν ευρωπαϊκό τελικό θα τους φέρει σε καλύτερη επαφή με το global community και ο Έλληνας νικητής να μαζέψει στοιχεία ώστε να προετοιμαστεί καλύτερα για το Σεπτέμβριο και τον global τελικό. Αυτά για την ώρα, θα τα ξαναπούμε στο μέλλον με περισσότερο World Class. Τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Ciao!